Αξίζει τον κόπο να σας διηγηθώ ένα περιστατικό που συνέβη στα Καυσοκαλύβια μαζί με τον γέροντα Πορφύριο, που αφορά τον γέροντα Ιάκωβο και αποτελεί κατά τη γνώμη μου μεγάλη μαρτυρία. Ήταν Μάιος του 1991, λίγοι μήνες πριν από την ενωσιακή κοίμηση και των δύο Αγίων Γερόντων, του Πορφυρίου και του Ιακώβου. Είμαστε στα Καυσοκαλύβια, στο κελί, στο δωμάτιο του γέροντα. Ο ίδιος ο γέροντας Πορφύριος, ο υποτακτικός του ιερομόναχος Φώτιος, ο πνευματικός και εγώ. Τότε με ρωτάει ο γέροντας: «Τι γνώμη έχεις για τον Ιάκωβο? Είναι Άγιος?» «Έτσι πιστεύω, γέροντα, ότι είναι Άγιος ο Ιάκωβος, και για να σας αποδείξω, νομίζω είναι αρκετό να σας διηγηθώ ένα γεγονός». «Πες μας», λέει ο γέροντας Πορφύριος. «Ήμουνα στο μοναστήρι και με πλησίασε κάποιος κύριος. Ήταν ο πατέρας ενός παιδιού και μου διηγήθηκε τα εξής. Το παιδί μου, ο γιος μου, ήταν στο νοσοκομείο ετοιμοθάνατος. Μάλιστα, κάποιος γιατρός έτσι ομά, λέει, ετοιμάστηκε το φέρετρο. Περιμέναμε ώρα με την ώρα να φύγει. Τότε με πλησίασε κάποια κυρία και μου λέει: «Είναι στον Όσιο Δαβίδ ένας γέροντας, ο Ιάκωβος, ο οποίος κάνει θαύματα. Δεν πας εκεί?» Αμέσως έτρεξα και ήρθα στο μοναστήρι. Έφτασα σχεδόν βράδυ. Πλησίασα τον γέροντα και του είπα τον πόνο μου. Μου λέει τότε: «Πάμε στο ναό, παιδί μου, να προσευχηθούμε μαζί». Ο γέροντας γονάτισε σε ένα χαλάκι μπροστά στην εικόνα του Οσίου Δαβίδ και άρχισε να προσεύχεται. Η προσευχή του κράτησε 8 ολόκληρες ώρες. 8 ολόκληρες ώρες τα δάκρυα κυλούσαν από τα μάτια του και έβρεξαν το χαλί. Παρακαλούσε συνέχεια το Θεό, τον Χριστό, την Παναγία. Έβαζε μεσίτη τον Όσιο Δαβίδ. Κάποια στιγμή τις πρωινές ώρες σηκώθηκε και μου λέει χαρούμενος: «Πάμε, παιδί μου, ο γιος σου είναι καλά». Εγώ μέσα μου αμφέβαλα, αλλά ντρεπόμουν να εκφράσω την αμφιβολία μου. Τότε γυρίζει και λέει προς εμένα ο γέροντας: «Τηλεφώνησε, παιδί μου, στο νοσοκομείο, αφού αμφιβάλλεις, για να πιστείς». Τηλεφώνησα και μου είπαν το θαυμαστό εκείνο γεγονός. Ο ετοιμοθάνατος έγινε καλά. Ξαφνικά σηκώθηκε. Έγινε τελείως καλά. Σηκώθηκε και περπατούσε, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Προς έκπληξη των γιατρών και όλων εκεί. Και εγώ τότε ερμήνευσα το θαυμαστό αυτό γεγονός για να δείξω και να αποδείξω την αγιότητα του Αγίου. Και λέω βέβαια, η θαυματουργική δύναμη του γέροντα είναι σίγουρη, αλλά εγώ θα σταθώ πρώτα στον ύψιστο όλων, την αρετή της αγάπης. Γιατί για 8 ώρες, όταν είναι γονατιστός και κλαίει και δακρύζει συνέχεια και παρακαλάει, σημαίνει ότι έχει μια τέλεια κατά Χριστόν αγάπη ο γέροντας Ιάκωβος. Η αγάπη είναι οι πρίτανες όλων των αρετών, που εμπεριέχει όλες τις άλλες αρετές. Η Ιερά Μονή Οσίου Δαβίδ, ένας σύγχρονος Άγιος, ο Όσιος Ιάκωβος Τσαλίκης.